στο λεωφορείο από το ξενοδοχείο και τα κάτω δέντρονα γύρω στις 8.30 ώρα. Αύριο. Το πρωί. Εντάξει. Δεν πάτε να συστάσεις από τους 7 ευρώ περιμένετε. Σας καλωσορίζουμε στη γιορτή μας. Θα σας πω λίγα λόγια για αυτές τις ημέρες και μετά τα παιδιά θα αναφερθούν στους ήρωες της Επανάστασης. Σύσσωμος ο ελληνικός λαός πανηγυρίζει αυτές τις ημέρες την επέτειο της Μεγάλης Ελληνικής Επανάστασης του 1821, με την οποία κατέκτησε την ελευθερία και την εθνική του ανεξαρτησία. Σήμερα θυμόμαστε τους λαμπρούς αγώνες και τις μεγάλες θυσίες που έκαναν οι πρόγονοί μας. Θυμόμαστε τις πολύτιμες εκείνες κατακτήσεις που άλλαξαν τη ζωή του γένους μας. Σαν σήμερα, τέτοιες ημέρες, όλοι μας ανατρέφουμε στο παρελθόν για να αποκτήσουμε φόρο τιμής και ευγνωμοσύνης στους προγόνους μας, που μέσα από αιώνες σκλαβιάς διαφύλαξαν άσβεστη τη φλόγα του πατριωτισμού και τον αγώνα ενάντια στην τυραννία και έγιναν φωτεινό παράδειγμα για κάθε λαό. Η σκέψη μας στρέφεται σήμερα με συγκίνηση ιερή και υπερηφάνεια δίκαιη στα γεγονότα εκείνα που συντάλλαξαν την ψυχή όχι μόνο των Ελλήνων, αλλά και της ανθρωπότητας ολόκληρης. Ας δούμε όμως τα γεγονότα όπως έγιναν τότε και ας βγάλουμε τα συμπεράσματά μας, καθορίζοντας ταυτόχρονα και το δικό μας χρέος. Είχαν περάσει 368 χρόνια από το 1453, τότε που η πόλη έσκυψε συντριμμένη κάτω από τα σκληρά κτήματα των Οθωμανών. Η φυλή του ωραίου, του μεγάλου και του αληθινού ταπεινώνεται βαριά. Στρώμα δουλείας και αμάθειας έθαψε βαθιά τον ελληνισμό, τέτοιο που ποτέ δεν γνώρισε η ανθρωπότητα. Όλα στόχευαν στον αφανισμό της φυλής μας. Με τον κεφαλικό φόρο, με το παιδομάζωμα και με το κλείσιμο των σχολείων θέλησαν οι Τούρκοι να αλλοιώσουν την εθνική μας συνείδηση και να υποδηλώσουν για πάντα την ελληνική φυλή. Παρόλα όμως τα δεινοπαθήματα, τις θλίψεις, τις στερήσεις και τις καταπιέσεις, οι Έλληνες διατηρούν στα σωθικά τους άσβεστη την εθνική φλόγα. Μέσα στα ερήπια και το χάος που άφησε η θύελα του κατακτητή, τα κρυφά σχολιά κάνουν το θαύμα τους. Οι Έλληνες ποτέ δεν συμβιβάστηκαν με τη σκλαβιά. Η ψυχή του ελληνισμού είχε γίνει ηφαίστειο έτοιμο να εκραγεί. Ο Ρήγας Φεραίος έσπηρε το σπόρο του Δευτεριάδη με τα τραγούδια του, που είχαν γίνει φυλαχτό για τον καθένα και δεν άργησε η στιγμή που το έθνος έτρεψε τους καρπούς του. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Ακούγεται παντού σε κάθε γωνιά της πλευρωμένης γης. Και όταν ήρθε η άνοιξη του 21, δεν άντεξαν πια και με το σύνθημα ελευθερία ή θάνατος ξεσηκώθηκαν όλοι για να αποτινάξουν το ζυγό. Ορκίστηκαν οι ήρωες του 21 να πέσουν για το χρυσό την πίστη στην Αγία και της πατρίδος στην ελευθερία. Και δεν παρέβηκαν τον όρκο. Οι ολιγάριθμοι, οι ξυπόλοιτοι και οι ανοργάνωτοι Έλληνες έχουν να αντιμετωπίσουν μια πανίσχυρη αυτοκρατορία. Όμως, η απλώνητη αποφασιστικότητά τους, οι απροσμέτρητες θυσίες τους, οι ανυπέρβλητοι ηρωισμοί τους προκαλούν τον θαυμασμό και την αλληλεγγύη όλων των ξένων λαών που τελικά επέβαλαν στις κυβερνήσεις τους να βοηθήσουν και αυτές στο συντελούμενο θαύμα. Αλλά ποιον πρώτα και ποιον ύστερα να αναφέρει κανείς από τις μεγάλες μορφές του 21, τον θρυλικό γέρο του Μοριά Θεόδωρο Κολοκοτρώνη, τον Γιώργο Καραϊσκάκη, τον Οδυσσέα Ανδρούτσο, τον Αθανάσιο Διάκο, τον Κωνσταντίνο Κανάρη, τον Παπαπλέσσα, τον Νικηταρά και τόσους άλλους. Για την Ελλάδα, λοιπόν, το 1821 γίνεται ο σταθμός ένδοξος, μεγάλος και λαμπρός. Η 25η Μαρτίου, που ο χριστιανισμός γιορτάζει τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου, γίνεται ταυτόχρονα για τον ελληνισμό το σύμβολο που συμπυκνώνει τα επαναστατικά γεγονότα του 1921. Η Επανάσταση του 1821 δεν ήταν τυχαία και συμπτωματική. Ήταν ο όριμος καρπός ενός συνεχούς αγώνα των Ελλήνων που διατηρήθηκε αδιάκοπος όλα τα 368 χρόνια της μαύρης τυραννίας. Μέσα στις δεκάδες επαναστάσεις και μικρότερες εξεγέρσεις πρέπει να προσθέσουμε τους αγώνες της κλεφτικιάς, των σιλιωτών, των μανιακών, το κρυφό σχολείο, το αθάνατο δημοτικό τραγούδι, τους
τους δάσκαλους του γένους και ακόμα τους νεομάρτυρες της πίστης που δεν δίλησαν μπροστά στα πιο φρικτά βασανιστήρια και με το πνεύμα της αντίστασης κατά της βίας, της μυσαλλοδοξίας και της τυραννίας έγιναν ταυτόχρονα και αγωνιστές της ελευθεριάς. Έγιναν εθνομάρτυρες. Και φυσικά δεν πρέπει να ξεχνάμε τη μεγάλη προσφορά της Ορθόδοξης Εκκλησίας που πάντοτε πρόσφερε το άσυλό της και έγινε καταφύγιο στους καταδεδομένους Έλληνες ραγιάδες. Έχουν περάσει 193 χρόνια από τότε. Η σημερινή ημέρα μας θυμίζει το μεγαλείο της φυλής μας. Μας θυμίζει τους αγώνες και τους θριάμβους των προγόνων μας. Μέσα λοιπόν από τις φλόγες και τους καπνούς προβάλλει το δικό μας χρέος. Η βαριά του κληρονομιά μας επιβάλλει να χαλιβδώσουμε τη θέλησή μας και να διατρανώσουμε την απόφασή μας να μην σταματήσουμε ποτέ τον αγώνα για την ειρήνη, την ελευθερία και τη δημοκρατία. Είναι απαραίτητο να εργαστούμε με ομοψυχία για νέα επιτεύγματα στον ελληνικό τομέα. Οι πρόγονοί μας πολέμησαν για τον άνθρωπο και τα δικαιώματα. Κατάκτησαν την ελευθερία για να απολαμβάνουμε όλοι εμείς τα αγαθά της ειρήνης, της δημοκρατίας, της ισότητας και της δικαιοσύνης. Δεν δικαιούμεθα να τα αρνηθούμε. Η πρόοδος του τόπου μας δεν είναι θέμα λίγων ανθρώπων. Χρειάζεται συνεργασία και συνυπευθυνότητα. Είναι υπόθεση όλων μας. Ο καθένας ας συνεισφέρει από τη δική του θέση και με τις δικές του δυνάμεις. Η τύχη μας από εμάς εξαρτάται. Έτσι, με αυτό το πνεύμα όλοι μαζί ας φωνάξουμε «Ζήτω το ελληνικό έθνος». Ζήτω η Ελλάδα! Τα παιδιά της έκτης τώρα θα σας παρουσιάσουν τους ήρωες του 1821. Θα αναφερθούν και στη φιλική εταιρεία που έπαιξε σημαντικό ρόλο στην Επανάσταση και στο Λίγα Φεραίο, ο οποίος δεν έζησε το 21, έζησε πριν, αλλά προσπάθησε με το έργο του να ξεσηκώσει όλους τους σκλαβωμένους λαούς εκείνης της εποχής, Έλληνες και Βαλκάνιους. Η φιλική εταιρεία. Στα τέλη του 18ου και στις αρχές του 19ου αιώνα, επαναστατικός πυρετός διακατέχει την Ευρώπη, κυρίως ενάντια στην ανθρώπινη εκμετάλλευση και τη μοναρχία. Η Γαλλική Επανάσταση το 1889 άναψε φωτιά στις ανθρώπινες καρδιές και έδωσε το ένασμα ή τον ξεσηκωμό στην Ισπανία, την Ιταλία και την Ελλάδα. Με κεντρικό σύνθημα το τρίπτυχο, ελευθερία, ισότητα, αδελφότητα, οι Άγγλοι ξεσηκώθηκαν. Στην Ελλάδα, το βάρος της προετοιμασίας της Επανάστασης αναλαμβάνει η εταιρεία των φιλικών, πιο γνωστή ως Φιλική Εταιρεία, που ιδρύθηκε το 1814 στην Οδυσσό της Ρωσίας από τον Εμμανουήλ Ξάνθο, τον Νικόλαο Σκουφά και τον Αθανάσιο Τσακάλη. Τέταρτο μέλος της μοιήθηκε ο Αντώνιος Κομιζόπουλος από τη Φιλιππούπολη. Επίσης, από τα πρώτα μέλη που μοιήθηκαν ήταν και ο Παναγιώτης Αναγνωστόπουλος. Κατά ορισμένες πηγές ήταν συνειδητής. Στόχος της ήταν η προετοιμασία του απελευθερωτικού αγώνα των Ελλήνων. Η Φιλική Εταιρεία οργανώθηκε με μεγάλη μυστικότητα. Οι φιλικοί μοιούνταν στην εταιρεία με μυστικό όρκο και υπέγραφαν με κώδικες, ψευδόνυμα και συνθηματικές λέξεις. Τέλος, σε αυτούς τους ανθρώπους, αλλά και σε άλλους ανώνυμους, η Ελλάδα οφείλει την ανεξαρτησία της. Τσακάλος Αθανάσιος. Γεννήθηκε στα Γιάννη και υπήρξε ένας από τους ιδρυτές της Φιλικής Εταιρείας. Σπούδασε στο Παρίσι, όπου ήρθε σε επαφή με τις φιλελεύθερες ιδέες που διαδίδονταν μετά τη Γαλλική Επανάσταση. Το 1814 ίδρυσε μαζί με το Σκουφά και τον Ξάνθο τη Φιλική Εταιρεία στην Οδυσσό. Ο Τσακάλος υπήρξε ο νους της οργάνωσης παρά το νεαρό της ηλικίας του. Μετά το 1818 περιέβησε αδράνεια και δεν μπόρεσε να διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στον αγώνα. Έπειτα από τη δολοφονία του Καποδίστρια, έφυγε για τη Μόσχοβη και πέθανε. Ξάνθος Εμμανουήλ, από τα ιδρυτικά πρόσωπα της Φιλικής Εταιρείας, γεννήθηκε στην Πάκο. Έμπορος στην Οδυσσό, εγκαταστάθηκε στη συνέχεια στην Κωνσταντινούπολη για να προωθήσει το έργο της εταιρείας. Ο Ξάνθος δημιούργησε ένα τέλειο εσωτερικό οργανισμό για την εταιρεία. Το 1820 πρότεινε την ηγεσία της Φιλικής Εταιρείας
στον Ιωάννη Καποδίστρια και μετά την άρνησή του έκανε την πρόταση στον Αλέξανδρο Υψηλάτη, ο οποίος και ενίσχυσε τον αγώνα μέσω των παροικιών και μετά το 1823 συμμετείχε ενεργά και ο ίδιος στις επιχειρήσεις. Μετά την Επανάσταση κατηγορήθηκε για υπεξαίρεση χρημάτων, κατηγορία που ανασκεύασε στα απομνημονεύματά του. Πέθανε πολύ φτωχός το 1852. Σκουφάς Νικόλαος, ένας από τους 3 ιδρυτές και οργανωτές της φιλικής εταιρείας, ο οποίος καταγόταν από το κοπότη της Άρτας. Εκεί δημιούργησε το πρώτο μικρομάγαζο που έφτιανε σκούφια, από το οποίο προφανώς προήλθε το όνομά του. Γρήγορα όμως συνέχισε την εμπορική του δραστηριότητα στον χώρο του παροικιακού ελληνισμού, Οδυσσό Ρωσία. Το 1814, μαζί με τον Τσακάλοφ και τον Ξάνθος, δημιούργησε στην Οδυσσό τη φιλική εταιρεία, πιστεύοντας ότι οι Έλληνες μπορούσαν να επιτύχουν την απελευθέρωσή τους χωρίς τη βοήθεια των ξένων. Ο Σκουφάς υπήρξε από τα πιο δραστήρια μέλη της εταιρείας. Πέθανε τον Ιουνίου του 1818, όταν η έδρα πλέον της φιλικής εταιρείας είχε μεταφερθεί στην Κωνσταντινούπολη. Ο Ρήγας Φεραίος. Ο Ρήγας Βελεστινλής ή Φεραίος, πρόδρομος της Ελληνικής Επανάστασης, καταγόμενος από το Βελεστίνο της Μαγνησίας, έμαθε τα πρώτα του γράμματα στη Ζαγορά και στη συνέχεια έφυγε στην Κωνσταντινούπολη. Από εκεί μετέβη στις παραδουνάβιες ηγεμονίες και τη Βιέννη, όπου και επιδόθηκε στη μετάφραση έργων από τα γαλλικά και τα γερμανικά, με σκοπό να μεταφέρει το πνεύμα της Γαλλικής Επανάστασης και του ευρωπαϊκού διαφωτισμού στους Έλληνες. Συνέθεσε τα επαναστατικά του έργα, Θούριος, Σύνταγμα, και προχώρησε στην έκδοση της περίφημης χάρτας του, πάνω στην οποία αποτυπωνόταν η ελληνική ιστορία. Οραματιζόταν την ίδρυση μιας διαβαλκανικής συνομοσπονδίας με κυρίαρχο το ελληνικό στοιχείο. Τα επαναστατικά του σχέδια προδόθηκαν στους Αυστριακούς, οι οποίοι, αφού το συνέλαβαν, το παρέδωσαν στους Τούρκους μαζί με τους συντρόφους. Οι Τούρκοι τον στραγγάλισαν κοντά στο Βελιγράδι. Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Γεννήθηκε στο Ραμαβούνι της Μεσσηνίας. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης εισχώρησε στα σώματα των κλεφτών της Πελοποννήσου και στα 15 του έγινε καπετάνιος. Το 1818 μύθηκε στη φιλική εταιρεία και άρχισε να προετοιμάσει την επανάσταση στην Πελοπόννησο. Ως απεσταλμένος της στη Μάνη, σήκωσε τη σημαία της επανάστασης στην Καλαμάτα στις 23 Μαρτίου του 1821.
Πρωταγωνίστησε σε πολλές στρατιωτικές επιχειρήσεις του αγώνα, όπως στη νίκη στο Βαλτέτσι, 14 Μαΐου 1821, στην άλυστη της Πολιτσάς, 23 Σεπτεμβρίου 1821, στην καταστροφή της στρατιάς του Δράμαλη, στα Δερβενάκια, 26 Ιουλίου 1822, όπου διέσωσε τον αγώνα στην Πελοπόννησο, αφού πριτάνευσαν η ευφυΐα και η τόλμη του στρατηγικού του νου. Οι επιτυχίες αυτές τον ανέδειξαν σε αρχιστράτηγο της Πελοποννήσου. Στη διάρκεια του εμφύλιου πολέμου, πολλές φορές προσπάθησε να ομβλύνει τις αντιθέσεις ανάμεσα στους αντιπάλους, αλλά παρόλα αυτά δεν απέφυγε τη ρήξη. Μετά από ένοπλες συγκρούσεις, ο ίδιος και ο γιος του συνελήφθησαν και φυλακίστηκαν στον Άπλιο. Υπήρξε ένθερμος οπαδός της πολιτικής του Καποδίστρια και πρωτοστάτησε στα γεγονότα για την ενθρόνηση του Όθωνα. Το 1833 όμως, οι διαφωνίες του με την Αντιβασιλεία τον οδήγησαν μαζί με άλλους αγωνιστές πάλι στις φυλακές του Ιτσκαλέ, στον Άπλιο, με την κατηγορία της εσχάτης προδοσίας και στις 15 Μαΐου του 1834, μαζί με τον Πλαπούτα, καταδικάστηκε σε θάνατο. Έλαβε χάρημα μετά την ενηλικίωση του Όθωνα το 1835, οπότε και ονομάστηκε στρατηγός και έλαβε το αξίωμα του Συμβούλου της Επικρατείας. Πέθανε το 1843, επιστρέφοντας από Γλέτη στα βασιλικά Νάπολη. Παπαφλέσσας. Γεννήθηκε στην Πολιανή Μεσσηνίας και μόνασε στο μοναστήρι της Παναγίας της Βελονιδιάς, στην Καλαμάτα, όπου πήρε το όνομα Γρηγόριος Παπάς Παπαφλέσσας. Εξαιτίας του χαρακτήρα του εγκατέλειψε την Πελοπόννησο, περνώντας στη Ζάκη, και αργότερα πήγε στην Κωνσταντινούπολη. Εκεί χειροτομήθηκε αρχιμανδρίτης από τον Γρηγόριο τον Πέμπτο με το εκκλησιαστικό οφίκιο δικαίου. Στην Κωνσταντινούπολη γνωρίστηκε με τον Παναγιώτη Αναγνωστόπουλο, ο οποίος τον μίλησε στη φιλική εταιρεία. Στάθηκε στις παραδυνάβιες γειτονίες, Μολδαβία και Βλαχία, για να προπαρασκευάσει την Επανάσταση. Όταν η Ψηλάρτης αποφάσισε να ξεκινήσει ένοπλο αγώνα από τη Μολδοβλαχία, η φιλική εταιρεία τον Ιανουάριο του 1821 έστειλε τον Παπαφλέσσα στην Πελοπόννησο για να ξεσηκώσει και εκεί τον λαό. Διακρίθηκε για την ανδρεία του σε πολλές μάχες στην Πελοπόννησο. Μια από τις μάχες αυτές είναι και η μάχη στα Δερβενάκια, όπου μαζί με τον Κιταρά και τον Υψηλάτη είχαν οριστεί από τον Κολοκοτρώνη να κρατήσουν το Γιαννόρι. Όταν το 1825 ο Ιμπραήμ Πασάς εισέβαλε στην Πελοπόννησο, πρώτος ο Παπαφλέσσας ζήτησε να ελευθερωθούν οι φυλακισμένοι πολεμιστές, αλλά δεν εισακούστηκε. Έτσι αναγκάστηκε να εκστρατεύσει ο ίδιος με 2.000 άντρες για να ανακόψει την προέλαση του Ιμπραήμ και πήγε στο Μανιάκι της Μεσσηνίας. Στις 19 Μαΐου, όταν φάνηκαν τα Αιγυπτιακά στρατεύματα, πολλοί από τους άντρες του Παπαφλέσσα διασκορπίστηκαν και έμεινε με 300 κατά άλλους 600 πολεμιστές. Στη μάχη στο Μανιάκι, στις 20 Μαΐου, βρήκε τον θάνατο προβάλλοντας απεγνωσμένη αντίσταση μαζί με τους λίγους άντρες που του είχαν μείνει. Γεώργιος Καραϊσκάκης. Γεννήθηκε σε μια σπηλιά κοντά στο μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου στην Άκρα. Πατέρας του ήταν ο αρματολός Δημήτριος Ισκός, που ονομαζόταν και Καράισκος. Η μητέρα του ήταν από τη σκουλικαριά της Άρτας. Είχε μείνει χείρα, γι' αυτό είχε καλοκαιρέψει, χωρίς όμως να μπει στο μοναστήρι. Ο Καραϊσκάκης γεννήθηκε όταν ήταν καλόγρια και δεν γνώρισε ποτέ τον πατέρα του. Ο κόσμος όμως γνώριζε ποιος ήταν, γι' αυτό και τον ονόμασαν Καραϊσκάκη. Το 1798 ακολούθησε τον Αλή Πασά στην εκστρατεία κατά του Πασμανόπουλου Πασά. Η ευστροφία, η τόλμη και η τιμιότητα τον έκαναν να διακριθεί γρήγορα. Μετά από λίγο, οι σχέσεις του με τον Αλή Πασά οξύνθηκαν με αποτέλεσμα να υποταχτήσει και να πάει στο λιμέρι του Κατσαντώνιου. Στο μεταξύ, είχε μοιηθεί στη φιλική εταιρεία. Κατά το 1821, κατόρθωσε να γίνει καπετάνιος στο Αρματολί και τον Άραβα. Αργότερα ανέβαλε τη διεύθυνση του πολέμου στη Θερά Ελλάδα.
ο Καραϊσκάκης ξεκίνησε με 680 άντρες από τον Άφλιο για την Αττική, όπου την πολιορκούσε βουταχής. Κατάφερε μέσα σε 8 μήνες να απελευθερώσει σχεδόν ολόκληρη τη στερεά Ελλάδα. Πέθανε στις 23 Απριλίου του 1827 και κυδεύτηκε στη Σαλαμίνη. Ιωάννης Μακρυγιάννης γεννήθηκε το 1794. Το 1820 μοιήθηκε στη Φιλική Εταιρεία και στάθηκε στην Πάτρα για να συμμετάσχει σε προετοιμασίες για την Επανάσταση. Κατά τη διάρκεια της Επανάστασης είχε σημαντική πολεμική δράση σε Πελοπόννησο και στερεά Ελλάδα. Τερματίστηκε πολλές φορές σε μάχες, με αποκορύφωμα τη μάχη της Αθήνας, όπου σε ένα βράδυ τραυματίστηκε 3 φορές. Συνήθιζε με τα τεχνάσματα και τις στρατηγικές του αντертοπόλεμου να εξαπατά τον αντίπαλο. Μετά το τέλος της Επανάστασης, άρχισε να γράφει τα απομνημονεύματά του. Αποτελούν δε σημαντικότατη, μοναδική και πολυτιμότατη ιστορική πηγή. Ήρθε σε αντίθεση με τους οπαδούς του Καποδίστριου και αργότερα με τον Όφωνο. Πρωτοστάτησε στην Επανάσταση της 3ης Σεπτεμβρίου. Το 1852 καταδικάστηκε σε θάνατο με την κατηγορία ότι σχεδίασε τη δολοφονία του Όφωνου, αλλά το 1854 αφέθηκε ελεύθερος. Το 1864 ονομάστηκε αντιστράτηγος και πέθανε λίγο μετά. Νεούλης Ανδρέας, ιδραίος ναύαρχος του ελληνικού στόλου στην Επανάσταση του 1821, με σημαντική δράση στον καταθάλασσα αγώνα. Κατέστρεψε το στόλο του Ισμαήλ Μπέι, του Γκαρά Μεχμέντ και το 1824 βύθισε ολόκληρο τον τουρκικό στόλο στη Χίο. Πρωταγωνίστησε στην νικηφόρο ναυμαχία του Γέροντα στις 29 Αυγούστου του 1824 και ανέκοψε την πορεία του Κορινθιακού στόλου. Κατά τη δεύτερη πολιορκία του Μεσολογγίου, κατόρθωσε να διασπάσει τον αποκλεισμό της πόλης 3 φορές. Συνεργάτης Καποδίστρια στην αρχή, στράφηκε εναντίον του μετά την απελευθέρωση και συμμετείχε σε εξεγέρσεις εναντίον του, έχοντας στον άσταθμο του Πόρου τα μεγαλύτερα πλοία του πολεμικού στόλου. Πέθανε στην Αθήνα.
Οδυσσέας Ανδρούτσος. Γεννήθηκε το 1770 στην Ιθάκη. Το 1818 μύθηκε στη Φιλική Τερία και το 1819 διορίστηκε Δερβένεγας στην Ανατολική Στερεά. Με το ξέσπασμα της Επανάστασης, ο Ανδρούτσος έφυγε από τη Λευκάδα και βρέθηκε μέσω Σπάρτας στη Στερεά Ελλάδα. Έπεισε τους γλαξιδιώτες να επαναστατήσουν και έγραψε μία από τις λαμπρότερες σελίδες της Επανάστασης, αντιμετωπίζοντας με επιτυχία τους Τούρκους του Ομέρου Λιώνη στη μάχη στο Χάνι της Γραβιάς στις 8 Μαΐου του 1821, παίρνοντας παράλληλα εκδίκηση για το θάνατο του φίλου του Αθανάσιου Διάκου στη μάχη της Αλαμάνας. Κατά τα τέλη του 1821 ανακηρύχθηκε από τους υπόλοιπους απορχικούς αρχιστράτηγος της Ανατολικής Στερεάς, τίτλος που τον αναγνωρίστηκε το 1822. Στις 5 Ιουνίου του 1825, θύμα κι αυτός του εμφυλίου πολέμου, δολοφονήθηκε στην Ακρόπολη, όπου είχε φυλακιστεί ύστερα από εντολή του Γιάννη Κούρα.